Καλησπέρα. Συνήθως στις εκδηλώσεις του Μανδραγόρα τις προλογίζει ο εκδότης του περιοδικού, ο Κώστας Κρεμίδας. Όμως οι γυναίκες της συντακτικής και πλειοψηφούμε στην ομάδα αποφασίσαμε ότι σε μια εκδήλωση για τη μέρα της γυναίκας δεν θα αφήσουμε έναν άντρα να μιλήσει για λογαριασμό μας. Και έτσι μου ανατέθηκε εμένα αυτή η ευθύνη. Λοιπόν, εμείς οι γυναίκες του Μανδραγόρα, τη μέρα της γυναίκας δεν περιμένουμε κάποιος άντρας να μας προσφέρει ένα λουλούδι, ούτε κανονίζουμε να βγούμε για μια μοναδική φορά το χρόνο με αποκλειστικά γυναικεία παρέα. Για μας, όπως και για όλο το φεμινιστικό κίνημα, η 8η του Μάρτη είναι η μέρα που διατυπώνουμε πιο δυνατά, όλες μαζί, το καθημερινό αίτημά μας για μια κοινωνία στην οποία οι γυναίκες θα έχουν ισότιμη θέση, η μέρα που αναδεικνύουμε τους καθημερινούς αγώνες των γυναικών για τον σεβασμό των δικαιωμάτων τους και για την κατάλυση των πατριαρχικών σχέσεων εξουσίας. Γιατί η ισότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών ακόμα δεν έχει κατακτηθεί. Ανά τον κόσμο οι γυναίκες λιθοβολούνται γιατί επιθυμούν να μάθουν γράμματα. Οι γυναίκες βιάζονται. Στη χειρότερη περίπτωση καταδικάζονται σε θάνατο και εκτελούνται γιατί βιάστηκαν, και στην καλύτερη ξαναζούν το βιασμό τους, γελιοποιούνται και ενοχοποιούνται οι ίδιες αν η υπόθεσή τους φτάσει στα δικαστήρια. Γυναίκες δολοφονούνται γιατί πρόσβαλαν την τιμή της οικογένειας, γυναίκες στερούνται τη σεξουαλική ικανοποίηση αν επιζήσουν μετά την επέμβαση, καθώς η οικογένειά τους τις υποβάλλει σε κλειτοριδεκτομή, γυναίκες απαγορεύεται να οδηγούν αυτοκίνητο, γυναίκες σε Ανατολή και Δύση στερούνται δημόσιας εικόνας, καθώς με τη θέλησή τους ή χωρίς τυλίγουν πρόσωπο και σώμα σε μπούρκα. Αλλά και στο δυτικό μας κόσμο, που υποτίθεται ότι η ισοτιμία των φύλων έχει κατακτηθεί, απλώς να σας θυμίσω ότι οι χώρες στις οποίες η έκτρωση απαγορεύεται αυξάνονται αντί να μειώνονται, να σας θυμίσω ότι το συντηρητικό κίνημα του Tea Party στην Αμερική που διεκδικεί την επιστροφή της γυναίκας στα οικιακά βρίσκει έδαφος, και ότι στην Ελλάδα ειδικότερα, και πριν από την κρίση και κατά τη διάρκεια της, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, οι αμοιβές των γυναικών είναι κατά 20% μικρότερες από αυτές των ανδρών, οι γυναίκες κατά πλειοψηφία κατέχουν τις επισφαλείς θέσεις εργασίας με τις χαμηλότερες αποδοχές, περισσότερες γυναίκες από ότι άντρες εργάζονται αδήλωτες χωρίς εργασιακά δικαιώματα, θύματα συχνά εργοδοτικών αυθαιρεσιών, τα ποσοστά φτώχειας είναι υψηλότερα στο γυναικείο πληθυσμό και στις μονογονεϊκές οικογένειες, και η παρουσία των γυναικών στα κέντρα λήψης αποφάσεων και στους θεσμούς πολιτικής εκπροσώπησης είναι αρκούντος χαμηλή. Να σας θυμίσω ακόμα ότι στο διαδίκτυο κυκλοφορούν ειδήσεις για απολύσεις εγγύων γυναικών και ότι πολλές κοπέλες αναγκάζονται να υπογράψουν συμβάσεις από τις οποίες δεσμεύονται να μην μείνουν έγκυοι. Επίσης να σας θυμίσω ότι και στην Ελλάδα τα συμβουλευτές δέχονται καθημερινά πλήθος γυναικών, ενώ τα περισσότερα περιστατικά βία στο σπίτι παραμένουν εφτασφράγιστα μυστικά, και εδώ να πω ακόμα ότι η ενδοοικογενειακή βία ενδυμεί σε όλα τα κοινωνικά στρώματα και σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης. Συμπερασματικά, το αίτημα για την κατάκτηση της ισοτιμίας της γυναίκας παραμένει σε όλο τον κόσμο, ακόμα και στο δυτικό, ανεκπλήρωτο. Και εδώ αστιάκια του τύπου η ισότητα έχει επιτευχθεί γιατί κάποιοι άντρες στα πλαίσια του οικογενειακού καταμερισμού εργασιών πλένουν πιάτα ή κάνουν δουλειές στο σπίτι δεν χωράνε. Κατά συνέπεια, το ζητούμενο είναι οι γυναίκες να ξεπεράσουμε την καταπίεση και την υποβάθμιση αιώνων και να αποφασίσουμε να διατυπώνουμε την άποψή μας τόσο στα πλαίσια της οικογένειας όσο και της κοινωνίας, διεκδικώντας τη συμμετοχή μας στη δημόσια ζωή, χρησιμοποιώντας τη δική μας καθαρή σκέψη και τη συναισθηματική μας ευφυΐα, εκφράζοντας τον προσωπικό μας λόγο χωρίς να αντιγραφεί αποτυχημένα ανδρικά πρότυπα. Μόνο έτσι, κατά την άποψή μου, ένας άλλος κόσμος θα είναι εφικτός. Άλλωστε, όποτε οι γυναίκες έχουν αποφασίσει να συμμετέχουν στα κοινά και στους αγώνες ανά την ιστορία, αποδεικνύονται πρωτοπορία. Ας αναφερθώ απλά σε δύο σύγχρονα παραδείγματα: τις γυναίκες της Κουριές της Χαλκιδικής και τις καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών.
Με αυτές τις σκέψεις λοιπόν, με μεγάλη μας χαρά σήμερα σας παρουσιάζουμε γυναίκες δημιουργούς που έσπασαν τους φραγμούς και εκφράστηκαν δημόσια μέσω της τέχνης του λόγου. Αντιστρέφοντας λοιπόν τους συνήθεις ρόλους, οι γυναίκες θα διαβάσουν την πρωτότυπη δουλειά τους και άντρες και γυναίκες μαζί θα διαβάσουν μεταφράσεις ξένης λογοτεχνίας γυναικών. Και στο πιάνο θα συνοδεύσει μια γυναίκα πιανίστα. Καλή σας διασκέδαση. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Αίτιον Κίνημα. Καλωσορίζω αυτή την εκδήλωση που οργανώνει το περιοδικό Μανδραγόρας. Σας καλωσορίζω και έχω να πω ότι εγώ θα πω ότι άνδρες και γυναίκες είναι πλάσματα ίσα. Είμαστε μάλλον σπάνιες δημιουργίες του σύμπαντος. Η ευφυΐα είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι μοναδικό. Η ισότητα των ανθρώπων και η γνώση οδηγεί στην πραγματική ελευθερία. Και ανέκαθεν οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν κατακτήσει τη γνώση ήταν ελεύθεροι. Αυτά. Νομίζω ότι το στίγμα της βραδιάς δόθηκε. Θα ξεκινήσουμε την εκδήλωσή μας με μια ομιλία. Παρακαλώ τη Μαρία Κανελοπούλου να έρθει στο βήμα. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Τώρα η κοπελιά από το Μανδραγόρα τα είπε σχεδόν όλα, οπότε, αλλά δεν βαριέσαι. Η επανάληψη μη τη μαθήσεως, γιατί έχουμε μερικούς άντρες εδώ. Λοιπόν, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, όσες και όσοι από εμάς έχουμε διαλέξει την ποίηση, άλλοι σαν δράστες, άλλοι σαν απλοί αναγνώστες και κάμποσοι άλλοι σαν και τα δυο, όσες και όσοι λοιπόν διαλέξαμε την ποίηση σαν καταφύγιο του νου και της ψυχής ή σαν απόδραση από ένα κόσμο όλο ένα πιο αφιλόξενο, έχουμε θαρώ κάποιες σταθερές, κάποιες διαχρονικές προτιμήσεις σε έντυπα που προάγουν τη συγγραφή, τη φιλαναγνωσία, την τέχνη, τον πολιτισμό, όλα. Ο Μανδραγόρας για μένα είναι ένα τέτοιο έντυπο και έτσι τη μεγάλη τιμή της πρόσκλησής σας την ένιωσα κάπως σαν ένα μικρό παιδί που το καλούν σε μια βραδιά μεγάλων που όμως θαυμάζε από πάντα. Το γεγονός ότι η εκδήλωση έχει να κάνει με την ημέρα της γυναίκας με βγάζει από την τρομερή αμηχανία που μου τρώει πάντα τα σωθικά κάθε φορά που με προσκαλούν για ένα χαιρετισμό, για μια παρέμβαση, για να μιλήσω για κάτι, καθώς αισθάνομαι μη ειδική για όλα. Αλλά είναι η μέρα της γυναίκας και έτσι αναπόφευκτα ο νους μου κάνει προς τα πίσω διαδρομές στη δεκαετία του 80 που ήμουνα και εγώ τότε νεαρή γυναίκα και στους τότε φεμινιστικούς αγώνες μας και ένα από τα κύρια συνθήματα του κινήματος. Η νύχτα είναι και δική μας, λέγαμε τότε, διεκδικώντας φυσικά το δικαίωμα να βγαίνουμε χωρίς κινδύνους, να κυκλοφορούμε, να εργαζόμαστε, να διασκεδάζουμε τη μέρα και τη νύχτα και όλες τις ώρες του 24ωρου. Πολύ νερό έχει κυλήσει από τότε και πολύ φοβάμαι ότι 35 χρόνια μετά οι γυναίκες οφείλουν να βρίσκονται και πάλι στους δρόμους με κίνδυνο, διεκδικώντας να τους ανήκουν οι μέρες και οι νύχτες και τα δευτερόλεπτα της ζωής τους, καθώς σήμερα περισσότερο από ποτέ η ανισότητα χτυπάει πραγματικά κόκκινο. Υπ' αυτή την έννοια η μέρα της γυναίκας είναι μια εξαιρετικά σοβαρή υπόθεση για να υποβιβάζεται σε φτηνή επέτειο. Ανατρέχει στις εργατικές κινητοποιήσεις των γυναικών στο 1857, τη ματωμένη εξέγερση στα εργοστάσια εφαντουργίας στη Νέα Υόρκη, στο αίτημα για καθολική ψηφοφορία, για σεξουαλική απελευθέρωση, για αυτοδιάθεση, ίση αμοιβή για ίση εργασία και ένα σωρό ακόμα διεκδικήσεις δραματικά επίκαιρες στα χρόνια της κρίσης. Είναι το 63% των υποαπασχολούμενων γυναίκες.
Είναι μισθοί εξευτελιστικοί κάτω από τα όρια της φτώχειας, άθλιες εργασιακές συνθήκες, αυξημένα περιστατικά βίας και σεξουαλικής παρενόχλησης, χιλιάδες απολύσεις, πολλές λογομητρότητας, χιλιάδες ανασφάλιστες χωρίς πρόσβαση στις δομές δημόσιας υγείας, αύξηση των ορίων συνταξιοδότησης, στον ιδιωτικό τομέα σιωπηρή κατάργηση οικογενειακών επιδομάτων, κατάργηση επιδομάτων μητρότητας. Οι γυναίκες υφίστανται τη διάλυση του κοινωνικού κράτους, την κατάργηση ή την ελαχιστοποίηση δομών όπως οι δημόσιοι βρέφονιπιακοί σταθμοί, η βοήθεια στο σπίτι, τα σπίτια κακοποιημένων γυναικών, τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας κλπ. Θα μπορούσα να παραθέσω πολλά τέτοια στοιχεία. Δεν θα το κάνω καθώς δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω. Θέλω απλά να τονίσω, να υπενθυμίσω πως η γυναίκα δεν είναι μόνο σύντροφος, μητέρα, τροφός, εστία, όπως τη θέλουν συντηρητικές κατά τη γνώμη μου αντιλήψεις. Είναι πολύ περισσότερα. Είναι η δική μας καθόλου ανέμακτη διαδρομή από τη μητριαρχία στην πατριαρχία. Είναι καθώς η διάσημη φεμινίστρια Άλις Βάτσερ έγραψε εύστοχα και συμπυκνωμένα «Η μικρή διαφορά αλλά οι μεγάλες συνέπειες». Είναι σε παγκόσμια κλίμακα οι απαγωγές, οι αποτρόπαιοι βιασμοί, οι λιθοβολισμοί γυναικών για το αμάρτημα του έρωτα, είναι οι απάνθρωποι κλειτοριδεοεκτομή, είναι το αμαρτωλό τράφικινγκ και είναι και η αποσιωπημένη ενδοοικογενειακή βία, κυρίως στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Σας ευχαριστώ για το κάλεσμα. Θέλω να αφιερώσω και εγώ τη σημερινή μου παρουσία εδώ σε όλες εκείνες τις γυναίκες που παρά τις αντίξωες συνθήκες, τις προσωπικές και τις συλλογικές, συνέβαλαν έτσι ώστε το ατσάλινο τείχος του νεοφιλελευθερισμού στη χώρα να υποστεί ένα μικρό σχεδόν αδιόρατο ρήγμα. Στις γυναίκες από τις χωριές, πάλι και πάλι, στις απολυμμένες καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών, στην Κωνσταντίνα Κούνεβα, τους διοικητικούς υπαλλήλους των πανεπιστημίων, όπου το 97% είναι γυναίκες. Οι αγώνες τους μας εμπνέουν, μας δίνουν κουράγιο και ενώ μας υγοτραουδούν πως τίποτα δεν πάει χαμένο, μας χτυπάνε ένα καμπανάκι πως σε μια κυβέρνηση της αριστεράς η αναλογία είναι 6/40. Άρα η ώρα του θυμού, γυναίκες, η ώρα μας έχει φτάσει. Γνωρίζοντας τη δύναμή μας γυναίκες, ανακαλύπτουμε χιλιάδες. Θα αναγνωριστούμε οι γυναίκες, θα μιλήσουμε, θα μας δούνε. Μαζί μας καταπιέζουν τις γυναίκες, μαζί ας επαναστατήσουμε. Αυτό τραγουδούσε το γαλλικό κίνημα για την απελευθέρωση της γυναίκας το 1971 και τι κρίμα που είναι και πάλι τόσο επίκαιρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα παρακαλέσω τη Χρυσούλα Γερανοπούλου να καθίσει στο πιάνο. Ας την απολαύσουμε. Θα πάμε λίγο στο πίσω, το μισητής. Θα ήθελα να αναφερθώ σε μία πrekύπισσα της Πορτογαλίας, τη Μαρία Βαρβάρα, η οποία ήταν προστάτης του Ντομένικο Σκαρλάτη. Ο Ντομένικο Σκαρλάτη έγραψε ούτε μία ούτε δύο, αλλά 555 σονάτες για τσέμπαλο, τις οποίες ήξερε και ερμήνευε απ' έξω η μαθήτριά του Μαρία Βαρβάρα, η οποία τον πήρε μαζί του στην Ισπανία όταν έγινε βασίλισσα εκεί. Όταν δεν διώχθηκαν οι Ιταλοί συμφέρτες από την Ισπανία, πρότισε η ίδια να αντιγραφούν οι σονάτες για τσέμπαλο, ούτως ώστε να τις έχουμε εμείς στα χέρια μας σήμερα. Βέβαια θα ακούσετε στο πιάνο, σε ένα πιάνο του 19ου αιώνα. Για εμάς τους πιανίστες είναι μεγάλη απόλαυση να παίζουμε σε ένα τέτοιο πιάνο, δηλαδή ακόμη και αν το πληκτρολόγιο δεν είναι σταθερό. Κάποια πλήκτρα, ξέρετε, μπορεί να ακούγονται πιο χαμηλά ή κάποια πιο σιγά. Η γλυκύτητα και ο στρογγυλός ήχος των πιάνων του 19ου
είναι απόλαυση και χαρά για τον κάθε μουσικό. Θα σας παίξω λοιπόν μία σονάτα του Ντομένικο Σκαρλάτη, 17ος αιώνας προς 18, γύρω στο 800 γραμμένη, και στη συνέχεια ένα τραγούδι από την τρίτη συλλογή ενός άλλου συνθέτη, του Φέλιξ Μέτρισον του Παρτόρτη, τον οποίο επέλεξα διότι με την αδερφή του Φάνη Μέτρισον, προφανώς κάποιοι την ξέρετε, αρχίζουν και παίζονται έργα της πλέον και στην Ευρώπη. Ήταν εκείνη που τον στήριξε και πολλές φορές έδινε και τίτλους στα έργα του. Η Φάνη Μέτρισον ήταν μια θαυμάστρια συνθέτρια, όμως ο ρόλος της να παντρευτεί και να κάνει παιδιά την εμπόδισε το να κάνει καριέρα. Έτσι ο αδελφός της έγινε πάρα πολύ γνωστός, είναι και ο αναβιωτής των έργων του Γιώχαν Σεμπάστιαν Μπαχ. Ήταν ο πρώτος μετά από σχεδόν 80 χρόνια, όπου είχε ξεχαστεί ο Γιώχαν Σεμπάστιαν Μπαχ, που ανέλαβε να διευθύνει τα καταματιζάν πάρθη. Μιλάμε δηλαδή για δύο αδέρφια ταγμένα στη μουσική, τα οποία φρόντισαν να ακριβώς να συνεχίσουν όλη την παράδοση. Μία σονάτα λοιπόν στη Φα Ελάσσονα και στη συνέχεια μία βαρκαρόλα από τη Βενετία του Μέτρισον. Ευχαριστώ.
παλαιότερων Ελληνίδων ποιητριών. Και πρώτα απ' όλα η Ελένη Ζάχαρη θα μας διαβάσει Μαρία Πολυδούρη. Η Μαρία Πολυδούρη έχει μείνει γνωστή στους περισσότερους γιατί βρισκόταν στη σκιά του Κώστα Καριωτάκη. Ωστόσο, η Πολυδούρη υπήρξε μια επαναστάτρια για την εποχή της και αυτό φαίνεται έντονα στο ημερολόγιό της. Εγώ θα διαβάσω δύο μικρά αποσπάσματα από αυτό. Να είμαι και στο πανεπιστήμιο, στην αίθουσα του νομικής. Με μια ζωηρή συγκίνηση ανέβαινα ένα-ένα τα ιερά σκαλιά του. Δεν είχα πλέον την καταραμένη δουλεία. Μια περηφάνεια όγκωνε την ψυχή μου και ανύψωνε το πνεύμα μου. Την υποδοχή που μου έκαναν οι συμφιλητές μου θα την θυμούμε πάντα. Χειροκροτήματα συνεχή. 20 Φεβρουαρίου 1922. Εμείς οι γυναίκες δεν είμαστε παρά γυναίκες μπρος στα μάτια των ανδρών. Δηλαδή γυναίκες τέτοιες που η κοινωνία καθιέρωσε και όχι ο πνευματικός πολιτισμός. 21 Φεβρουαρίου 1923. Δευτέρα βράδυ. Ακολουθεί ομιλία από την Ξένη Σκατσίνη. Εγώ θα σας πω 3 λόγια μόνο για να παρακολουθήσετε πιο εύκολα την ανάγνωση από 3 μεγάλες κυρίες της ελληνικής ποίησης, της Ζωής Καρέλη, της Ζωής Καρέλη, της Ρίτας Μπούμη Παπά και της Μελισσάνθης. Νομίζω ότι η Ελένη Ζάχαρη έκανε μια πολύ καλή εισαγωγή για τις 3 με μια άλλη προσωπικότητα, με μια άλλη παρουσίαση της Πολυδούρη από τα ημερολογιά της. Βέβαια η Πολυδούρη δεν ήταν τόσο δυναμική ούτε τόσο προχωρημένη λόγω εποχής όπως οι γυναίκες για τις οποίες μιλάμε. Λοιπόν, η γενιά του 30 των γνωστών είναι η πιο διάσημη ποιητική γενιά. Είναι η γενιά η οποία έχει φωτίσει και έχει και επισκιάσει ταυτόχρονα και όλες τις επόμενες. Ανάμεσα στους άλλους νομίζω ότι έχει επισκιάσει και τις γυναίκες εκπροσώπους της. Υπάρχουν 3 πάρα πολύ σημαντικά ονόματα, 3 ποιήτρες που ανέφερα, οι οποίες μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, ξεκινάνε πολύ πανηγυρικά τη γενιά, αν δεν μου λείπει στοιχείο. Δηλαδή η γενιά του 30 ξεκινάει με το βιβλίο της Ρίτας Μπούμη και το βιβλίο της Μελισσάνθης, τα οποία μάλιστα χαιρετίστηκαν και πάρα πολύ πανηγυρικά από την κριτική τότε. Παρόλα αυτά, σε αυτή τη μερίδα του λέοντος που πήραν αργότερα οι ποιητές της γενιάς, δεν νομίζω ότι έχουν την ανάλογη θέση. Σαν ένα στοιχείο μόνο σας δίνω ο Μάριο Βίτ, που νομίζω ότι είναι ο κυριότερος ιστορικός της γενιάς. Περιλαμβάνει ακόμα και τους αδικημένους λόγω συνθηκών, όπως το Σαραντάρι τον Αναστάσιο Δρίβο, που πέθανε και πάρα πολύ νωρίς το 42 από την πείνα, αλλά δεν αναφέρει καμιά από τις 3. Λοιπόν, η πρώτη της πάρουμε χρονολογικά και θα ακούσετε και ποίηματα με αυτή τη σειρά, είναι η Ζωή Καρέλη, αδερφή του Νίκου Γαβριήλ Πετζίκη ως γνωστόν, κατά κόσμο Χρυσούλα Αργυριάδου, γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1901. Εμφανίστηκε πρώτη φορά στα Γράμματα το 1935 στο περιοδικό Τρίτο Μάτι και 2 χρόνια με ένα πεζό και 2 χρόνια αργότερα με το ποίημα Φετε Πουρσικρή, και έβγαλε για πρώτη φορά τη συλλογή Πορεία του 1940. Έχει εκδώσει συνολικά 12 ποιητικές συλλογές. Ένα χαρακτηριστικό και των 3 κυριών είναι ότι ήταν πολυπράγμονες γενικά, είχαν μια τεράστια κουλτούρα και μια τεράστια παιδεία σε πάρα πολλούς τομείς και έργο. Η Καρέλη έχει 12 ποιητικές συλλογές, 5 θεατρικά έργα, πολλά δοκίμια, πάνω από 100 δοκίμια και 2 κρατικά βραβεία. Έγινε ακαδημαϊκός, χρημάτισε ακαδημαϊκός, της απονεμήθηκε όποια αξία έχει, αυτό το μετάλλιο του ταξιάρχη του Φίνικα της Ελληνικής Δημοκρατίας το 1988, και έχει μεταφραστεί πολύ στο εξωτερικό. Τώρα, το στίγμα της Ζωής Καρέλη δεν είναι η πολιτική ποίηση. Η ποίηση της είναι υπαρξιακή, αναφέρεται στην πάλη του ανθρώπου με το χρόνο. Αυτό που συνδέεται μάλλον και με τη σημερινή εκδήλωση, νομίζω με το ποίημα «Η άνθρωπος», το οποίο δημοσιεύεται πρώτη φορά το 1957 στην ποιητική συλλογή Αντιθέσεις. Είναι ένα εμβληματικό ποίημα που χαρακτηρίζεται πνευματικός φάρος της γυναικείας διαδρομής, ποιητικός φάρος για την
πορεία της γυναικείας διαδρομής προς τη χειραφέτηση και την αυτονόμηση. Στο ποίημα καταδεικνύεται η προσωπική, δύσκολη και οδυνηρή διαδρομή της ποιήτριας γυναίκας προς την προσπάθειά της να αυτονομηθεί, να σταθεί στα πόδια της και να αναγνωρίσει και να συνεχίσει την πορεία της. Είναι το σύμβολο του ποιητικού φεμινιστικού υπαρξισμού, όπως είναι το δεύτερο φύλλο της Σιμών του Βομποάρ, το σύμβολο του φεμινιστικού υπαρξισμού γενικά. Τώρα, σε τι καταλήγει η ποιήτρια? Έχει ο λόγος φύλλο? Δεν έχει φύλλο. Η γυναίκα, δεν υπάρχει γυναική γραφή, δεν υπάρχει ανδρική γραφή, υπάρχει ποιητική γραφή. Ξεπερνώντας αυτή τη θέση, φτάνει στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει ανθρώπινη ποίηση και η γυναίκα απλώς ως γυναίκα έχει δικαίωμα σε αυτήν. Σημειώνω εδώ την μελοποίηση του ποίηματος «Κοινωνία» της Ζωής Καρέλη από τους αδερφούς Κατσιμίχα. Η κοινωνία ανήκει στη συλλογή Πορεία του 1940, είναι ποίημα της συλλογής Πορεία του 1940. Οι αδερφοί Κατσιμίχα μάλλον έχουν αναλάβει τη διαφήμιση των κυριών, γιατί το υπόγειο, όπως ξέρετε, της Ρίτας Μπούμη έχει γίνει ευρύτατα γνωστό σε μελοποίηση των Κατσιμιχαίων. Έτσι. Η δεύτερη κατά σειρά είναι Ρίτα Μπούμη Παπά, η οποία γεννήθηκε στη Σύρο το 1906. Ποιήτρια, μεταφράστρια, δοκιμιογράφος και όλα αυτά. Φεύγει νωρίς για την Ιταλία και εκεί, παρά την αντίρρηση των γονιών της, των δικών της και του αδερφού της, η οποία δεν θεωρεί πρέπουσα για μια γυναίκα την ενασχόληση με τα γράμματα, σπουδάζει κρυφά διαλληλογραφίας παιδαγωγικά, γίνεται διευθύντρια στο Μοντοσιρανό Ημπιαγωγείο στη Σύρο, συνεργάζεται με περιοδικά και, όπως είπαμε, δημοσιεύει την πρώτη συλλογή, η οποία χαρακτηρίζεται πανηγυριικά από τον Γρηγόριο Ξενόπουλο το 1930. Ανάμεσα στα ποίηματά της σημειώνεται μετά την είσοδό της στην αντίσταση το 1940. Η ποίηση της γίνεται καθαρά πολιτική. Σημειώνουμε εδώ τα 1000 σκοτωμένα κορίτσια, από τα οποία θα ακούσετε ένα ποίημα, είναι για 1000 πορτρέτα κοριτσιών που σκοτώθηκαν στη διάρκεια του εμφυλίου. Και το ποίημα 200, όπου περιγράφει την δολοφονία των 200 στην Κεσαριανή την Πρωτομαγιά, επειδή ήταν απέναντι το σπίτι της και τα έβλεπε, και λέει την ώρα που έβλεπε ταυτόχρονα έγραφε το ποίημα. Είναι ανάμεσα στις μεταφράσεις σημειώνει μια παγκόσμια ανθολογία ποίησης και βέβαια εκείνη την εποχή μια ανθολογία νέγρικης ποίησης, το Μαύρο Αδελφό, ογκοδέστατη 500 σελίδων. Η τρίτη είναι η Μελισσάνθη, κατά Κόσμο Νεβικού για 1907 με 1990, έχει ποιήτρια, μεταφράστρια, δοκιμιογράφους κτλ. Αγαπημένη όχι μόνο των θεωρών και των σύγχρονων της ποιητών, όπως λέει ο Αυγέρης. Πρώτο έργο «Οι Φωνές Εντόμου» το 1930, δημοσιεύτηκε αυτό το 1930, και την επόμενη χρονιά «Οι Προφητείες» γίνονται το λογοτεχνικό γεγονός της χρονιάς. Η ποίησή της, ο Μαλακάς έγραψε για αυτήν ότι ήταν φαινόμενο, πραγματικά αγγίζει το θαύμα. Ο Γρυπάρης την παραλληλίζει με τον Γκέτε. Ο Μάρκος Αυγέρης σημειώνει ότι η ποίησή της είναι ολότελα μοντέρνα και ακολουθεί καταιγισμός δημοσιευμάτων, διδραμικών άρθρων και γίνεται και έρευνα από την εφημερίδα Εργασία το 1932 για την αξία του ταλέντου τους. Και ενδιαφέρεται για το γεγονός μέχρι και ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Ο Παράσος σημειώνει τον ιστερικό θαυμασμό της εποχής και μάλιστα λέει ότι θα ξεχάσουμε τη διεθνή κρίση, το χρεοστάσιο, την ανεργία, τα πιο σημαντικά μας προβλήματα και θα αρχίσουμε να ασχολούμαστε μόνο με τη Μελισσάνθη. Αυτά το 1932. Συνεργάζεται στο λογοτεχνικό προγράμμα του ΟΗΕ από το 1945 και το 1955 και από το 1932 παντρεμένη με τον Γιάννη Σκανδαλάκη, δικηγόρο, πολιτικό και βουλευτή του Λαϊκού Κόμματος και συγγραφέα φιλοσοφικών δοκιμίων. Νομίζω ότι ήταν παραπάνω προεκτά για να ακούσουμε από ένα ποίημα για την Πασχαλή. Παρακαλώ την Λιλή Κρόνη και την Ελένη Πούλα να έρθουν στα βήματα. Ζωή Καρέλη, η άνθρωπος. Εγώ, γυναίκα, η άνθρωπος, ζητούσα το πρόσωπό σου πάντοτε. Ήταν ως τώρα του ανδρός και δεν μπορώ αλλιώς να το γνωρίσω. Ποιος είναι και πώς πιο πολύ μονάχος, παράφορα, απελπισμένα μονάχος τώρα, εγώ ή εκείνος? Πίστεψα πως υπάρχω, θα υπάρχω, όμως πότε υπήρχα δίχως του? Και τώρα πώς στέκομαι, σε ποιο φως? Ποιος είναι ο δικός μου ακόμα καημός? Πόσο διπλά υποφέρω, χάνομαι διαρκώς, όταν εσύ οδηγός μου δεν είσαι.
Πώς θα δω το πρόσωπό μου, την ψυχή μου πώς θα παραδεχτώ, όταν τόσο παλεύω και δεν μπορώ να αρμοστώ. Ότι δια σου αρμόζεται γυνή το ανδρή. Δεν φαίνεται ακόμα το τραγικό του απρόσωπου, ούτε κι εγώ δεν μπορώ να το φανταστώ ακόμα. Τι θα γίνει που τόσο καλά, τόσα πολλά ξέρω και γνωρίζω καλύτερα, πως από το πλευρό του δεν με έβγαλες. Και λέω πως είμαι ακέριος άνθρωπος και μόνος. Δίχως του δεν εγινόμουν και τώρα είμαι και μπορώ. Κι είμαστε ζεύγος χωρισμένο. Εκείνος και εγώ έχω το δικό μου φως. Εγώ ποτέ, Σελήνη, είπα πως δεν θα βαστώ από τον ήλιο. Και έχω τόση υπερηφάνεια που πάω τη δική του να φτάσω και να ξεπεραστώ. Εγώ που τώρα μαθαίνομαι και πλήρως μαθαίνω πως θέλω σε εκείνον να αντισταθώ και δεν θέλω από εκείνον τίποτα να δεχτώ και δεν θέλω να περιμένω. Δεν κλαίω, ούτε τραγούδι ψάλω, μα γίνεται πιο οδυνηρό το δικό μου ξέσκισμα που τιμάζω για να γνωρίσω τον κόσμο διεμού, να πω το λόγο δικό μου. Εγώ που ως τώρα υπήρξα για να θαυμάζω, να σέβομαι και να αγαπώ, εγώ πια δεν του ανήκω και πρέπει μονάχη να είμαι, εγώ η άνθρωπος. Η Ελένη Γούλα θα μας διαβάσει με Ξάνθη. Το άλθη. Όταν πέθανε, πάει καιρός, τη θάψαν σε μια φανταστική χρονολογία. Ύστερα κρέμασαν στον τοίχο μια μεγέθυνση φωτογραφίας από τα παιδικά της χρόνια. Όλο έλεγε να τους τη σκάσει, να γυρίσει πίσω, να βάλει τα πράγματα σε κάποια τάξη, να ασκήσει μερικά χαρτιά, κυρίως να κρεμάσει όλα τα πεταμένα ρούχα. Αυτή η μανία για την τάξη είναι σωστό μαρτύριο. Τάχατε πώς να βρήκαν το δωμάτιο ύστερα από την εκφορά. Κάποια φορά γύρισε στα κλεφτά. Το καρνέ της από τότε στο τραπέζι απάνω, με 2 στήλες επίγοντα γραμμένα από την προτεραία το βράδυ. Να σωλιάσω τα καλοκαιρινά μου. Αλήθεια, πώς πέρασε τόσος καιρός. Είμαστε τώρα πια στα μέσα φθινοπόρου. Να αγοράσω καρφιά. Αδύνατο να θυμηθεί τι ήθελε τόσο να στεριώσει τότε. Να κάνω τηλεφώνημα του Β. Να μην την περίμεναν στη συγκέντρωση. Φυγομαχία. Θα ήταν ίσως καλύτερα να πήγαινε. Κι όμως δεν πήγε. Ήρθαν αυτοί στην εκφορά. Είχε ένα τέλειο άλοθη. Κι αν έλειψε κανείς τους, θα το έμαθε αργότερα από τους άλλους. Θα αλλάξει ο υδραυλικός στη βρύση. Ακόμα στάει. Ποιος ξέρει με τη διαρροή πόσο ανέβηκε ο λογαριασμός. Κι όμως τούτος ο ήχος, τλοτ, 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 είναι ο μόνος ήχος που είχε εντός της απομείνει. Θα ρίσω ότι την συνεχίζει ακόμα καθώς μετράει την απουσία της από τότε. Ωστόσο, είδηση κανείς δεν πήρε ότι έχει φύγει, ίσως μονάχα οι αντικρινοί της γείτονες. Ήρθαν και της έφεραν ωραιότατα γαρίφαλα. Μιλούσαν με το βλέμμα καρφωμένο στη φωτογραφία του τοίχου. Ώστε λοιπόν δεν είχαν καταλάβει ακόμα τίποτα. Υπάρχουν άλλωστε πολλές φωτογραφίες, καθένας τους διαλέγει όποια του αρέσει. Ξεγλίστρισε μπρος από τα μάτια τους, γιατί φοβόταν πάντα να μην τους τρομάξει. «Εσείς δεν είστε εκεί», τους άκουσε να λένε από την κουζίνα μιλώντας πάντα στη φωτογραφία. Και τονίζοντας παράξενα τα λόγια τους, σαν να υπήρχε κάποιο υπονοούμενο ή έτσι να της φάνηκε. Μα όπως ξανάμπαινε με τον καφέ στο δίσκο, απάντησε χωρίς να θέλει «Ναι, όπως βλέπετε έχω φύγει από καιρό». Και πάλι δεν την κοίταξαν. Ποιος μίλησε για τις παραδρομές της γλώσσας δεν θυμάμαι. Και όσο για τα τυχήματα, θα ήταν περίεργο να σπάζεις ξαφνικά τη ρεχοκοκαλιά σου για να ξεφύγεις μια αναπόφαση. Είχαν σηκωθεί. Μπορεί να τρόμαξαν και από τον πάταγο της πόρτας. Ένα ψυχρό ρεύμα όμως φύσηξε. Και φεύγοντας, αλήθεια, αν πάτε φέτος στην εξοχή, μην παραλείψετε να μας αφήσετε μια διεύθυνση, να μην σας χάσουμε. Από τα 1000 σκοτωμένα κορίτσια θα διαβάσω το πρώτο ποίημα που είναι ο πρόλογος. Αν βγω περίπατο, η συλλογή συγγνώμη του 1963 και γράφεται και μετά την κατοχή. Αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες, θα πλημμυρίσει η πόλη με βουβά κορίτσια. Ο αέρας με στιφή ευωδιά θανάτου. Τα φρούρια θα σηκώσουν άσπρες σημαίες. Τα οχήματα θα σταματήσουν. Αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες. Αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες, θα δείτε 1000 κορίτσια με τρυπημένα στήθη ακάλυπτα να σας φωνάζουν.
Γιατί μας στείλατε έτσι νωρίς να κοιμηθούμε σε τόσο χιόνι, αχτένιστες, κλαμμένες, αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες. Αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες, θα ειδούν κατάπληκτα τα πλήθη, πως φάλαγγα πιο ανάλαφρη δεν πάτησε τη γη, πως λιτανία πιο ιερή δεν έχει παρελάσει, Ανάσταση πιο ένδοξη και ματωμένη. Αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες. Αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες, γαμήλιο άνθος η Πανσέλινος θα υψωθεί να τη στολίσει. Μέσα στα κούφια μάτια τους θα κλαίνουν ορχήστρες, οι μπούκλες τους, οι επίδεσμοι θα κυματίζουν. Ω τότε, πολλοί αποτύψεις θα πεθάνουν, αν βγω περίπατο με τις νεκρές μου φίλες. Να συνεχίσουμε με μεταφρασμένη ποιήση. Παρακαλώ την Κωνσταντίνα Κορυβάντη και τη Βιβί του Ρόιδη να έρθει στο βήμα. Καλησπέρα και από μένα. Για την απόψινή βραδιά έχω επιλέξει να διαβάσω ένα ποίημα της Κάρολιν Ντάφι. Είναι σύγχρονη Αγγλίδα ποιήτρια. Έχει γεννηθεί το 1954 στο Λίβερπουλ. Είναι πολυβραβευμένη. Συγκεκριμένη συλλογή ονομάζεται «Η σύζυγος του κόσμου». Είναι μία σειρά ποιημάτων αφιερωμένων σε γυναίκες τις οποίες έχει ξεχάσει η ιστορία, ο δημόσιος λόγος, η μυθολογία ή ακόμα και τα παραμύθια. Και σε δική μου μετάφραση θα σας διαβάσω την ύφη του Πυγμαλίωνα. Ψυχρή ήμουν σαν χιόνι, σαν φίλτιση. Σκέφτηκα δεν θα μ' αγγίξει, αλλά με άγγιξε. Φίλησε τα δροσερά σαν πέτρα χείλη μου. Έμεινα ακίνητη, σαν να είχα πεθάνει. Εκείνος έμεινε με τον αντίχειρά του στα μαρμαρωμένα μου μάτια. Ξεστόμησε, ομά γλυκόλογα, το τι θα έκανε και πώς. Οι λέξεις του ήταν φρικτές. Τα αυτιά μου γλυπτό, κοφά σαν πέτρα όστρακα. Άκουσα τη θάλασσα. Τον έκανα να σωπάσει, τον άκουγα να φωνάζει. Μου έφερε δώρα, γυαλισμένα χαλίκια, καμπανάκια. Δεν αντέδρασα, ήμουν ανόητη. Τα αποκάλεσε κοριτσίστικα πράγματα. Δεν μαζεύτηκα, έπαιξα το άγαλμα, αμίλητη. Έμπηξε τα δάχτυλά του στη σάρκα μου. Έσφιξε, πίεσε, δεν θα μελάνιαζα. Έψαξε για σημάδια, για μοβ καρδιές, για μελανά αστέρια, για σβησμένα ίχνη. Τα νύχια του ήταν δαγκάνες. Δεν εμφάνισα γρατζουνιές, δαρσίματα ή ουλές. Με ακούμπησε πάνω στα μαξιλάρια, μιλούσε όλη νύχτα. Η καρδιά μου ήταν πάγος, ήταν γυαλί. Η φωνή του ήταν τραχιά, ήταν βραχνή. Μίλησε για το άσπρο και το μαύρο. Έτσι άλλαξα στάση. Έγινα θερμή σαν κερί. Ανταπέδωσα το φιλί. Ήμουν απαλή, ήμουν ευλίγιστη. Άρχισα να βογκώ, άναψα, αγρίεψα, κυρτή, κουλουριασμένη, σπαρταρώντας. Οικέτεψα για το παιδί του. Και στην κορύφωση ούρλιαξα μέχρι να χάσω το μυαλό μου. Όλα ένα θέατρο. Και από τότε δεν τον ξανάδα. Τόσο απλό. Η Τζόις Μανσούρ έγραφε στα γαλλικά. Γεννήθηκε το 1928 και πέθανε το 1986. Η μετάφραση είναι του Έκτορα Κακναβάτου. Από τη συλλογή Κραυγές του 1953. Αγαπώ τις κάλτσες σου που περισφίγγουνε τις γάμπες σου. Αγαπώ τον κορσέ σου που κρατά το τρεμουλιάρικό σου σώμα, τις ρητίδες σου, τα κρεμασμένα στήθια σου, τον άπλιστό σου αέρα, τα γυρατιά σου πάνω στο στιτό κορμί μου, την τροπή σου μπροστά στα μάτια μου που όλα τα ξέρουν, τα φουστάνια σου που μυρίζουν σάπιο από το κορμί σου. Όλο ετούτο εν τέλει παίρνει εκδίκηση για μένα, από τους άντρες που δεν με ποθήσαν. Και από τη συλλογή Όρνια του 1960, τα μάτια των φίλων. Αναζητούσα την καρδιά σου κάτω από ένα σωρό συντρίμια. Ένα εξωτικό άρωμα, βαρύ και προνοητικό, έψαχνε τα πλευρά μου χωρίς να σβήνει τον γκρίζο του πουρο. Πιάτα ξαναζεσταμένα περνούσαν κάτω από τη μύτη μου, ουρές των λάμα, φτερά πασχαλιάς,
πλοκάμια που δένουν πιο σφιχτά από μια αναρρώστια, θύμησες που δεν τρώγονται, γραβούρες γυμνών με φουσκωτά οπίστια, όροφοι παρελθόντος ροκανισμένοι από την τρέλα και άλλα διάφορα πιο συμμαζεμένα, φτιασιδωμένα με ριζόσκονη, περιτυλίγανε τα έπιπλά τους με μεγαλοπρέπεια και με τις δαντέλες της ευγένειας. Αναζητούσα την καρδιά σου κάτω από ένα σωρό χαρτιά λιγδωμένα, αλλά το άρωμα του έρωτά σου έσβησε το πούρο του στο χαλί και έμεινα μόνη με τις τάχτες από ένα σοφό αστείο. Ακολουθεί η ομιλία από τη Μαρία Τραλού. Καλησπέρα και σας ευχαριστώ που με ακούτε. Θέλω να αναφέρω δύο λέξεις ενοχλητικές. Φεμινισμός και γυναικείο. Και άλλη μια παλιά λέξη, αδυναμία. Δεν χρειάζεται να γιορτάζουμε τη μέρα της γυναίκας γιατί ο φεμινισμός πέρασε και τα σουτιέν μας δεν τα καίμε πλέον. Δεν χρειάζεται να γιορτάζουμε τη μέρα αυτή γιατί έχουμε τέτοιον πλήρη έλεγχο του σώματος, του εαυτού και της μοίρας μας και μαζί και την ελευθερία να ανεβάζουμε φωτογραφίες μας δημόσια σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με μαγιό ή χωρίς, οικειοθελώς, αφού άλλωστε μπορούμε να το κάνουμε. Δεν χρειάζεται να γιορτάζουμε τη μέρα αυτή γιατί εκτός από κάτι Ινδίες που τις βιάζουν ομαδικώς, Νιγηρίες που τις απαγάγουν ομαδικώς, εδώ όλοι, άνδρες και γυναίκες, δεν ξέρουμε τι μας γίνεται με τα φύλλα και τους ρόλους. Σιγά μην γιορτάζουμε και τη γυναίκα. Δεν χρειάζεται να τη γιορτάζουμε επίσης γιατί στα περισσότερα σπίτια, ιδιαίτερα τώρα, αν δουλεύει ένας, αυτός είναι η γυναίκα του σπιτιού. Οπότε, επειδή λοιπόν είναι αρκετοί οι λόγοι για να μην τη γιορτάσουμε, ούτε να κρατήσουμε καμιά εθιμοτυπία, ήρθαμε εδώ για να μην τη γιορτάσουμε. Άλλωστε τι να γιορτάσουμε ακριβώς? Πόσο αναπόσπαστο κομμάτι του σύγχρονου κόσμου είναι η ανισότητα? Σε γυναίκες λοιπόν παγκοσμίως αντιστοιχούν, θα σας πω μερικά ψυχρά νούμερα, τα 2/3 των ωρών εργασίας, το 50% παραγωγής της τροφής. Επίσης οι γυναίκες παγκόσμια κερδίζουν το 10% του παγκόσμιου εισοδήματος και κατέχουν το 1% της παγκόσμιας περιουσίας. Αναλογούν στο 50% του πληθυσμού, αλλά αντιπροσωπεύουν το 70% των φτωχών. Γυναίκες από 14 έως 44 κινδυνεύουν περισσότερο από βιασμό και ενδοοικογενειακή βία παρά από πόλεμο, καρκίνο, ελονοσία και αυτοκινητιστικά. Τουλάχιστον μία στις 3 γυναίκες έχουν χτυπηθεί, εξαναγκαστεί σε γενετήσια πράξη ή κακοποιηθεί στη διάρκεια της ζωής τους. Ανάμεσα στο 1,5 και 3 εκατομμύρια είναι οι γυναίκες που πεθαίνουν το χρόνο από βία εξαιτίας του φύλου τους. 700.000 με 4 εκατομμύρια γυναίκες είναι αυτές που πουλούνται κάθε χρόνο στην πορνεία. 99% των θανάτων εξαιτίας εγκυμοσύνης και συναφών επιπλοκών είναι οι θάνατοι που συμβαίνουν σε αναπτυσσόμενες χώρες μόνο με ποσοστό θανάτων μία γυναίκα ανά λεπτό. Τα 2/3 των ανθρώπων που δεν μπορούν να διαβάσουν παγκοσμίως από το σύνολο των 780 εκατομμυρίων είναι γυναίκες. Τα 2/3. Σε 41 εκατομμύρια γυναίκες επίσης παγκόσμια δεν επιτρέπεται η πρόσβαση στην εκπαίδευση. Αυτοί είναι λοιπόν κάποιοι αριθμοί που μας πληροφορούν για δύο πράγματα. Ένα, ότι τουλάχιστον είναι αυτό το ποσοστό και η έκταση της ανισότητας και της αδικίας για το ανθρώπινο είδος. Επίσης, παράλληλα, αν εξακολουθούμε να θέλουμε να μην γιορτάζουμε καμιά γιορτή, μας λέει ότι έχουμε αποδεχτεί ότι όποια κανονικότητα και αν είναι αυτή που ορίζει το προσωπικό μας σύμπαν είναι τόσο ελαστική που αντέχει να εμπεριέχει αυτά τα στοιχεία συνεχιζόμενης αδικίας και ίσως να τα στριμώχνει σε κάποιο περιθώριο χρόνου και σκέψης που με τη σειρά του κι αυτό στριμώχνεται και βολεύεται κάθε χρόνο τέτοια μέρα. Αν λοιπόν να εξακολουθούμε να θεωρούμε τα παραπάνω αφύσικα, άνισα και άδικα, ας μην γιορτάσουμε, ας θυμηθούμε, ας έχουμε υπόψη μας σε ένα κομμάτι μνήμης καθημερινής που δεν χωράει σε μία μέρα. Ας ακούσουμε λοιπόν αυτά τα ποίηματα που ήδη αρχίσαμε και ακούμε για το τι μας συμβαίνει τώρα με αφορμή και το χτες και το τώρα. Τώρα που κατά πολλούς είναι λυμμένα τα θέματα των φύλων, τώρα που οι κοινωνικές ανισότητες είναι τόσες πολλές και τόσων ειδών που δεν μετριούνται γιατί κάθε μέρα ξεφυτρώνουν κι άλλες. Και οι τρόποι να μοιραστεί ο κόσμος και να διαχωριστούν οι κοινωνίες σε ομάδες εμπόλεμες ή
τουλάχιστον εχθρικές, είναι πιο επινοητική από παλιότερα. Ας ακούσουμε μέσα από το διαμεσολαβημένο λοιπόν δρόμο της ποιητικής δημιουργίας το γυναικείο βίωμα, που μπορεί να μην είναι βιολογικά απαραίτητα και μόνο γυναικείο, αλλά φωτίζει μέσα από το λόγο το βίωμα και την αντίληψη κάποιων που ανήκουν τουλάχιστον στο 50% αυτού του πληθυσμού. Με αφορμή αυτή τη μικρή διαδρομή, απόψε θα ευχόμουν να αποκατασταθούν λίγο μέσα μας λέξεις όπως το γυναικείο, γιατί δεν είναι μόνο γυναικείο. Οι κοινωνικές ανισότητες στο περιβάλλον ανέχειας και οι αποκλεισμοί δεν μπορεί να αντιμετωπίζονται σαν μύθοι, και αυτά που θεωρεί το προσωπικό βίωμα του καθενός και καθεμιάς μας ως ικανό μίνιμουμ διαβίωσης δεν είναι δεδομένα, όταν η προσβασιμότητα των βασικών κοινωνικών αγαθών και ελευθεριών είναι εικονική. Και το λέω αυτό γιατί αποδεδειγμένα ζούμε σε ένα πλανήτη που σε μεγάλο και ανησυχητικό βαθμό η σοβαρότητα αλλά και η ύπαρξη ανισοτήτων κρίνεται με γνώμονα ένα δημόσιο λόγο που αρθρώνεται για να αγνοήσει τα συντριπτικά ποσοστά, αλλά και που αναδίδει μια μυρωδιά του ότι υπάρχουν επιλογές και ότι αυτά συμβαίνουν αλλού. Τα παιδιά που ζουν σε καθεστώς ανέχειας και βιάζονται πολλαπλώς δεν έχουν επιλογή και δεν βρίσκονται μακριά από εδώ. Η αδυναμία, την οποία ανέφερα προηγούμενα, είναι όλων μας, είναι αδυναμία η απάθεια να αντιμετωπίσουμε το πόσο έχει αδυνατήσει η αξία της ανθρώπινης ζωής. Αυτό το εξωτικό λοιπόν αλλού είναι πολύ πιο κοντά μας, γιατί είναι δίπλα μας, αν όχι ακριβώς μέσα στο σπίτι μας. Υπάρχει τέτοιο έλλειμμα ανθρωπισμού που δεν χρειάζεται να φυλάμε την ταραχή και την αντίδρασή μας στο άκουσμα της λέξης φεμινισμός. Ανταυτού μπορούμε να αναλογιστούμε τι συνειρμούς κάνουμε στο άκουσμα της λέξης ανθρωπισμός και του πώς εκδηλώνεται και αρθρώνεται γύρω μας. Καλή ακρόαση λοιπόν σε γυναικείες μαρτυρίες από ανδρικές και γυναικείες φωνές. Σας ευχαριστώ πολύ.